Μπισμιλλάχιρραχμάνιρραχίμ, αλχαμδουλιλλάχ, βασσαλάτου βαссαλάμ αλα ρασούλιλλάχ. Η δόξα ανήκει στον Allah και η ειρήνη και η ευλογία του Allah να συνοδεύουν τον τελευταίο του προφήτη, τον Μουχάμμαντ σαλλαλλάχου αλaihi wasallam. Το βίντεο αυτό είναι μια απάντηση και ταυτόχρονα μια πρόσκληση στον Μητροπολίτη Πειραιώς Σεραφείμ. Αφορμή για αυτό το βίντεο στέκεται η τελευταία επιστολή του Σεραφείμ προς τον πρόεδρο της Τουρκίας, Ρετζέπ Ταγίπ Ερντογάν, στην οποία ο Σεραφείμ κάνει κάποιους σχολιασμούς για το Ισλάμ. Θα κάνουμε κάποιες παρατηρήσεις για αυτούς τους σχολιασμούς. Τον Μητροπολίτη Πειραιώς Σεραφείμ τον γνωρίζουμε σχεδόν όλοι, λίγο πολύ, δεν χρειάζονται πολλές συστάσεις ή εισαγωγές για το άτομό του. Ο Πειραιώς ή κατά κόσμο ο Χρήστος Μετζελόπουλος έχει μια αιμονή με το Ισλάμ. Είναι γνωστή η πολεμική τάση που έχει κατά του Ισλάμ. Πρόκειται κυριολεκτικά για μια μανία, μιας και κάθε λίγο και λιγάκι αναφέρεται στο Ισλάμ και χαρακτηρίζει, βάζει ταμπέλες, μιλάει για πλάνη, για ψεύτικη θρησκεία, χαρακτηρίζει και λασπολογεί κατά του προφήτη μας, αλαϊχισσαλάτου βαссαλάμ. Είναι εύκολο να χαρακτηρίσουμε, είναι εύκολο να βάλουμε ταμπέλες. Το δύσκολο, ή μάλλον αυτό που απαιτεί προσπάθεια, είναι να επιχειρηματολογήσουμε, να τεκμηριώσουμε τη θέση μας. Όχι απλά να κάνεις δηλώσεις που στο τέλος καταλήγουν να είναι κενές, άδειες. Και δυστυχώς αυτό το στοιχείο διακρίνει τον συγκεκριμένο ιερέα που αντί να ασχοληθεί με τον χριστιανισμό, που εγκαταλείπεται συνεχόμενα από τους Έλληνες συμπατριώτες μας και επιλέγουν το Ισλάμ, είναι μια πραγματικότητα, ασχολείται με την πίστη των μουσουλμάνων. Κατανοώ απόλυτα την κριτική, κατανοώ απόλυτα την θεολογική κριτική. Ένας ιερέας θέλει να αναιρέσει, να αντικρούσει θεολογίες που δεν συμφωνεί μαζί τους, που τις θεωρεί πλανεμένες. Απόλυτα λογικό ως ένα σημείο, αλλά πραγματικά δεν κατανοώ τη λασπολογία, τους χαρακτηρισμούς και γενικά αυτήν την χυδαιότητα, γιατί φτάνει σε ένα σημείο να είναι χυδαίο. Ο Χρήστος Μετζελόπουλος είναι δειλός και εξηγούμε αμέσως. Καταρχάς, να πούμε και να τονίσουμε ότι ό,τι έχει αναφερθεί περί Ισλάμ, ό,τι έχει αναφέρει περί Ισλάμ για τον προφήτη μας, για θέματα τζιχάντ, για τις γυναίκες, ό,τι αφορά το Ισλάμ και το πρόσωπο του προφήτη μας ή το Κοράνι, όλα έχουν αναιρεθεί. Συγκεκριμένα, με στοιχεία, με πηγές. Μπορείτε να βρείτε αυτές τις απαντήσεις κάτω από την ενότητα απαντώντας στις κριτικές, και όχι μόνο απαντήσεις προς τον Πειραιώς Σεραφείμ και από άλλους πολέμιους του Ισλάμ. Ο Σεραφείμ γενικά παπαγαλίζει την ίδια καραμέλα. Έχει ένα έτσι σκελετό που απαντά, εντός εισαγωγικών, ή επιτίθεται, και κάνει ένα copy-paste κάθε φορά. Γιατί τον αποκαλώ δειλό όμως? Διότι πάνω σε αυτό έχει να κάνει, δηλαδή σε αυτό στηρίζεται και το βίντεο. Τον αποκαλώ δειλό διότι εγώ με προσωπικές επιστολές προς την Μητρόπολη Πειραιώς του έχω ζητήσει και τον έχω προσκαλέσει σε δημόσιο διάλογο μεταξύ Ισλάμ και Χριστιανισμού. Διάλογος σε μορφή debate, διάλογος αντιπαράθεσης, θέσεων δηλαδή. Όχι, τονίζουμε και διευκρινίζουμε, όχι διαθρησκειακό διάλογο, όχι αυτά τα οικουμενιστικά, τα αιρετικά, έτσι. Το διευκρινίζω γιατί ο διαθρησκειακός διάλογος σκοπό έχει να τα ενώσει και να τα τσουβαλιάσει όλα μαζί. Δεν μιλάμε για κάτι τέτοιο. Μιλάμε για μια αντιπαράθεση θεολογική. Πολιτισμένη, ήρεμη και ωραία. Ποια ήταν η απάντηση του απολογητή και μάχημου εντός εισαγωγικών ιερέα? Η απάντηση ήταν, η κίνηση μάλλον, ήταν να το βάλει στα πόδια, να αρνηθεί. Να αρνηθεί ένα δημόσιο διάλογο, debate μεταξύ Ισλάμ και Χριστιανισμού.
Κάποιος βεβαίως, για να κάνουμε τις απαραίτητες διακρίσεις και να μην μοιάσουμε με τον Πειραιώς Σεραφείμ, κάποιος θα αναρωτηθεί δικαιολογημένα, εντάξει, δεν έχει δικαίωμα κάποιος να αρνηθεί ένα τέτοιο διάλογο, μια τέτοια συμμετοχή, είναι υποχρεωμένος, σημαίνει απαραίτητα δειλία? Όχι, δεν σημαίνει, σωστό, σαφώς έχει την επιλογή να αρνηθεί, όχι όμως στην περίπτωση του Σεραφείμ και του κάθε Σεραφείμ. Γιατί? Διότι ο Πειραιώς Σεραφείμ συνεχώς επικαλείται την αντιπαράθεση θέσεων, το debate, και μάλιστα σε αρκετές εκπομπές έχει εκφράσει με έπαρση και αλαζονία το παράπονο ότι κανένας μουσουλμάνος δεν το απαντά και δεν συνδιαλέγεται μαζί του. Και μην ξεχνάμε ότι έχει προσκαλέσει, δηλαδή το γνωρίζει, έχει μπει σε μια τέτοια διαδικασία, έχει προσκαλέσει σε δημόσια αντιπαράθεση έναν ρωμαιοκαθολικό ιερέα. Άρα λοιπόν δεν έχεις δικαίωμα να αρνηθείς, γιατί έτσι δείχνεις ασυνέπεια και φαίνεσαι δειλός. Καλό για πέμπτη φορά πραγματικά, τον Μητροπολίτη Πειραιώς Σεραφείμ σε δημόσιο θεολογικό debate. Να κάτσουμε στο ίδιο τραπέζι και να έχουμε μία πολιτισμένη αντιπαράθεση. Και λέω τα εξής και σε προσωπικό έτσι τόνο. Χρήστο Μετζελόπουλε, γιατί φοβάσαι να κάτσεις στο ίδιο τραπέζι? Δημόσια. Και να επιχειρηματολογήσεις υπέρ της πίστης σου. Γιατί το βάζεις συνέχεια στα πόδια? Τι φοβάσαι? Και ως πότε θα γράφεις κατεβατά σεντόνια επιστολές ανούσιες που στην ουσία δεν λες κάτι? Παπαγαλίζεις τα ίδια και τα ίδια. Έχω συζητήσει δημόσια με τον φίλο σου, τον Νικόλαο Σωτηρόπουλο. Το βίντεο υπάρχει online. Το θέμα μας ήταν η τριαδολογία. Θεός ένας και μοναδικός ή ένας και τριαδικός. Όπου σε αυτήν την συνάντηση αποδείξαμε με θεολογικά και ιστορικά επιχειρήματα την παγανιστική προέλευση της τριάδας, την πολυθεϊστική φύση της τριάδας, με αποτέλεσμα ο ίδιος ο Σωτηρόπουλος να μην έβρισκε τρόπο να αναιρέσει τα λεγόμενά μου. Ίσως εσύ, Μετζελόπουλε, τα καταφέρεις καλύτερα, ίσως. Και έχουμε πολλές θεματολογίες που μπορούμε να επιλέξουμε, αλλά δυστυχώς το βάζεις τη μία φορά μετά την άλλη, το βάζεις στα πόδια. Επιλέγεις να κρυφτείς πίσω από επιστολές. Σε ρωτάω λοιπόν, έχεις το κουράγιο να έρθεις σε δημόσια αντιπαράθεση, μέσω οργανωμένου θεολογικού debate, να έρθεις και να με αντιμετωπίσεις και να δεχτείς και εσύ κριτική στα θεολογικά σου πιστεύω? Ή θα κάθεσαι να γράφεις και να στέλνεις στον Ερντογάν και στον κάθε ένα που ξέρεις ότι δεν πρόκειται να σου δώσουν σημασία, γι' αυτό και το κάνεις κιόλας, εκ του ασφαλούς λειτουργείς. Το email μου, Μετζελόπουλε, το γνωρίζεις την ιστοσελίδα μας, ελπίζω να απαντήσεις θετικά, σε περιμένω όπου και αν ζητήσεις εσύ, όποια ώρα και αν θέλεις εσύ. Δεν έχω αντίρρηση ακόμα και να έχεις και άλλα 5-6 άτομα να σε βοηθάνε, να σου κρατάνε σημειώσεις. Εγώ θα είμαι μόνος μου, δεν έχω καμία αντίρρηση στο μέρος που θα επιλέξεις εσύ, τον συντονιστή που θα επιλέξεις εσύ, και πραγματικά περιμένω τη θετική απάντηση. Αλλά ξέρω ότι είσαι δειλός και δεν πρόκειται να δεχθείς. Αλλά πραγματικά ελπίζω να δεχτείς, για να μου δοθεί και εμένα η δυνατότητα δημόσια να σε ξεμπροστιάσω και να αποδείξω στο πίμνιό σου την πλάνη σου. Πολλές φορές ακόμα μέσα από τα ίδια σου τα κοιτάπια, τα χριστιανικά κοιτάπια. Κλείνοντας, να πούμε ότι στην ιστοσελίδα θα δημοσιεύσουμε μηνύματα του Πειραιώς Σεραφείμ, τα οποία είχε στείλει παλιότερα στην ιστοσελίδα μας, δεν περίμενε τότε να το απαντήσουμε. Τα έχουμε κρατήσει, τα έχουμε αποθηκεύσει και θα τα δημοσιεύσουμε. Και δημοσιεύουμε τα μηνύματα και τις απαντήσεις από μεριά μας, διότι θέλουμε να αποδειχθεί και να γίνει ξεκάθαρο
Η φτωχή ικανότητα του Πειραιώς Σεραφείμ να επιχειρηματολογεί όταν στο τραπέζι κάθεται και μία άλλη φωνή ή όταν απέναντι είναι κάποιος, γιατί πολλές φορές κάνει μονόλογο, και να φανερωθεί η δειλία του. Μιας και στα μηνύματα αυτά φαίνεται, στις γραμμές αυτές φαίνεται η άρνησή του για την δημόσια συζήτηση. Σε περίπτωση που θέλετε εσείς να δείτε τις απαντήσεις στις κριτικές, γενικά σε αυτά που αναφέρει συνεχόμενα, δεν έχετε παρά να επισκεφτείτε την ιστοσελίδα μας islamforgreeks.org, συγκεκριμένα απαντώντας στις κριτικές. Κλείνω με αυτή την πρόταση. Πειραιώς Σεραφείμ, ως πότε θα κρύβεσαι? Ως πότε θα κρύβεσαι πίσω από επιστολές? Σε περιμένω να κάτσουμε στο τραπέζι του debate και να σε βάλω επιτέλους στη θέση σου με την άδεια του Allah subhanahu wa ta'ala. Wa sallallahu wa sallam wa barik ala nabiyyina Muhammad. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.